Άρα, σου γεια σου, είμαι εγώ, είμαι ο Άγγελος ο Μπρο. Και θα κάνω ένα real quick κράξιμο στον άλλον. Στο Ματέο C11 που με λέει. Δεν ξέρω ούτε καν που το είπε. Ένα λεπτό να δω πώς το είπε. Κοίτα εδώ, χελνά. Πάνε, κοίτα να δω τι έχει ανεβάζει κι άλλα. Guys, όλοι real quick κράξιμο οπωσδήποτε στα σχόλια, please guys. Μαντέψτε, έχει ανεβάσει τώρα μέχρι 1, 2, 3, 4, 5 βιντεάκια με μένα. Με παίρνει τώρα τηλέφωνο, οπότε δεν θα το σηκώσω καν. Ο Μπρο έχει ανεβάσει 5 βιντεάκια με μένα για να γίνω εγώ τέτοιο, πώς λέγεται, διάσημος. Οπότε οπωσδήποτε guys, κράξτε τον στα σχόλια. Μπρο λέει, επειδή εγώ guys δεν τον πήρα καν τηλέφωνο, απλά σήμερα τον αγνοώ, θέλω να έχω μια ωραία και υπέροχη όμορφη μέρα σε αυτό εδώ το μωράκι στο βυσί μου. Γι' αυτό please κράξτε τον για να μην ξαναμιλήσω για αυτόν, διότι να μιλήσω ξανά για αυτόν, μα την Παναγία θα πάω στη Γερμανία και θα του δώσω μια μεγάλη σκαμπίλη, δηλαδή έλεος. Τα λέμε guys, αυτό ήταν το short, γι' αυτό τώρα θα κλείσω. Κοίτα εδώ ρε φίλε, 6 έχει ανεβάσει. Πω ρε φίλε, ο άλλος έχει κόλλημα μαζί μου. Όπως το τραγούδι Μάντα. Εντάξει, τώρα περίεργος. Τα λέμε.